Είναι το τοπικό δελτίο ειδήσεων από το radiomemory.gr. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Σαρωτικές θα είναι το επόμενο διάστημα οι αλλαγές στο συνταξιοδοτικό, σε βαθμό που εκατοντάδες χιλιάδες συνταξιούχων θα παίρνουν από 200 έως 300 ευρώ. Ο εργατολόγος Αλέξης Μητρόπουλος, μιλώντας την Τετάρτη στα αναλυτικά γεγονότα του Σταρ Κεντρικής Ελλάδας, αποκάλυψε τι πρόκειται να ισχύσει το επόμενο διάστημα, προκαλώντας ανησυχία σε όλους. Με κατεπίγουσα επιστολή του προς την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας και τον ΕΟΦ, ο Πανελλήνιος Φαρμακευτικός Σύλλογος επισημαίνει τις σοβαρές ελλείψεις σημαντικών εμβολίων από την αγορά και ζητά παρεμβάσεις για την άμεση λύση του προβλήματος. Ανύπαρκτα τα παιδικά εμβόλια και στα φαρμακεία της Λαμίας. Ανησυχία προκαλεί το γεγονός ότι ακόμη δεν έχουν έρθει και τα αντιγρυπικά εμβόλια. Πλημμύρισε την Τετάρτη το 12ο Δημοτικό Σχολείο της Λαμίας από την έντονη βροχόπτωση των τελευταίων ωρών. Στην καταγγελία της, η πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του σχολείου τονίζει πως το πρόβλημα ταλαιπωρεί δασκάλους και μαθητές τα τελευταία 3 χρόνια και παρά το ότι οι αρμόδιοι έχουν ενημερωθεί, δεν έχουν δώσει λύση. Τελευταία ευκαιρία είχαν την Τετάρτη, 30 Σεπτεμβρίου 2015, να περάσουν από κταίο τα οχήματά τους όσοι δεν είχαν περάσει από έλεγχο κταίο μέχρι τον Ιούνιο του 2014. Στη Λαμία, αυτοκίνητα και μηχανάκια σχημάτισαν ουρές έξω από τα ιδιωτικά κταίο και οι ιδιοκτήτες τους χρειάστηκαν να περιμένουν πολλές ώρες προκειμένου να γλιτώσουν το πρόστιμο. Μετά την ανάθεση του συγκοινωνιακού έργου από το Δήμο Λαμιαίων στο αστικό κτέλ Λαμίας, ξεκινά από σήμερα Παρασκευή 2 Οκτωβρίου 2015 η κυκλοφορία των 4 μικρολεωφορείων, τα γνωστά μίνιμπας, που θα εξυπηρετούν 2 αστικές γραμμές με το επιδοτούμενο από τον Δήμο εισιτήριο των 60 λεπτών. Η πρώτη γραμμή είναι η παλιά γραμμή που εξυπηρετεί την ανατολική, νοτιοανατολική πλευρά της πόλης με αφετηρία την οδό Στουρνάρα και η δεύτερη είναι η νέα γραμμή που θα έχει αφετηρία την οδό Αλήτρωτων Πατρίδων στις εργατικές κατοικίες Γαλανέικων και θα εξυπηρετεί τους κατοίκους της βόρειας πλευράς της Λαμίας που μέχρι σήμερα δεν είχαν αστική συγκοινωνιακή κάλυψη. Παράσταση διαμαρτυρίας στην εφορία της Λαμίας πραγματοποίησαν το πρωί της Πέμπτης οι αγροτικοί σύλλογοι Μακρακόμη Στυλίδας, Εχινέων Πελασγίας και ο Ενωτικός Αγροτικός Σύλλογος Λοκρίδας. Οι αγρότες και κτηνοτρόφοι της Φθιώτιδας δηλώνουν πλέον αδυναμία λόγω της συνεχιζόμενης αντιλαϊκής και αντιαγροτικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των ελληνικών κυβερνήσεων να αντεπεξέλθουν στις ανάγκες της παραγωγής. Αρχίζουν στις 12 Οκτωβρίου από τον Δήμο Λαμιαίων τα μαθήματα στα εικαστικά εργαστήρια του Δήμου. Νέα δημιουργική χρονιά για μικρούς και μεγάλους στα εικαστικά εργαστήρια του Δήμου Λαμιαίων. Οι εγγραφές άρχισαν και γίνονται από Δευτέρα έως Παρασκευή από 5 το απόγευμα έως 9 το βράδυ. Με προπόνηση στο ΔΑΚ Λαμίας το πρωί της Πέμπτης ολοκληρώθηκε η προετοιμασία της ομάδας της Λαμίας για τον σημερινό δύσκολο αγώνα της δεύτερης αγωνιστικής της Football League κόντρα στον Πανηγιάλιο. Ο Γιώργος Βαζάκας δεν μπορεί να υπολογίζει για την σημερινή αναμέτρηση στις υπηρεσίες του τιμωρημένου Εγκουέμ που αποβλήθηκε στο προηγούμενο παιχνίδι στη Λάρισα με δεύτερη κίτρινη κάρτα και στους Καραγιάννη Αντωνόπουλο που ταλαιπωρήθηκαν από τραυματισμούς και δεν ήταν ακόμη έτοιμοι. Αραιή συννεφιά θα έχουμε για σήμερα στον ουρανό της Λαμίας. Η άνεμη ανατολική εντάσσεως 2 μποφόρ και με τη θερμοκρασία ανακυμαίνεται από 12 έως 21 βαθμούς Κελσίου. Ήταν το τοπικό δελτίο ειδήσεων από το radiomemory.gr. Ώρα για Eco News. Ο διεθνής αερολιμένας του Κοτσί στην πολιτεία Κέραλα της Νοτιοδυτικής Ινδίας θα είναι ο πρώτος στον κόσμο που θα τροφοδοτείται εξ ολοκλήρου από ηλιακή ενέργεια. Ένα φωτοβολταϊκό σύστημα ισχύως 12 ΜΒ σε μια έκταση 180 στρεμμάτων εγκαινιάστηκε πριν από λίγες μέρες κοντά στις εγκαταστάσεις του αεροδρομίου. Η φωτοβολταϊκή μονάδα προϋπολογισμού 9,5 εκατομμυρίων δολαρίων κατασκευάστηκε μέσα σε 6 μήνες και θα παράγει από 50 έως 60.000 κιλοβατόρες κάθε μέρα, τη στιγμή που η μέση ημερήσια κατανάλωση είναι 48.000 κιλοβατόρες. Η ηλεκτρική ενέργεια θα διοχετεύεται στο δίκτυο ηλεκτρικής ενέργειας, από το οποίο τροφοδοτείται το αεροδρόμιο και το πλεόνασμα θα πωλείται στο τοπικό πάροχο ενέργειας της πολιτείας Κεράλα. Ήταν τα Eco News από το radiomemory.gr.